Μια συναρπαστική εμπειρία που ξεκινάει από το γαλάζιο και καταλήγει στο βαθύ μπλε. Καλύδνα Divers. Ανακαλύψτε τον κόσμο του βυθού στην πιο σύγχρονη σχολή καταδύσεων. Οργανωμένες καταδυτικές εκδρομές με απόλυτη ασφάλεια. Για εξερεύνηση, εμπειρία ή απόκτηση γνώσεων. Για άτομα από 12 ετών, με ειδικά τμήματα για παιδιά. Εκπαίδευση αυτοδιτών και προχωρημένων, Nitrox Trimix. Και ακόμα, πώληση καταδυτικού εξοπλισμού, σε μεγάλη ποικιλία και στις καλύτερες τιμές της αγοράς. Καλύδνα Divers, Ενορία Χριστού, Κάλυμνος. Τηλέφωνο 6977 66 58 42. Ζήστε τη μαγεία του βυθού και ενός ανεξερεύνητου κόσμου.